θα τις πούμε και από εδώ, θα τις πούμε και από εκεί. Μπράβο Μουνόπανα! Μπράβο μπάσταρδι! Μπράβο γάμο το Χριστό σας! Η πλατεία του Κάνματος είναι χώρος ναυτικής αλλά ειρηνικής διαμαρτυρίας. Μένουμε εδώ με τα τύπανα, τα όργανά μας και το βασιλικό κόμμα. Δεν χρειαζόμαστε κρούση πάνω στην πλατεία. Όπως πρέπει να κάνουμε άλλες επιλογές, γιατί είναι πολύ χρόνος σε πολλά μέρη. Περιχωρούμε και να συμπτώσουμε το πιο χαρακτήρα και διαμαρτυρία μας. Μένουμε εδώ και βράδυ, μένουμε εδώ και να πέσουμε στο πρόθεσμο. Επομένουμε το ειρηνικά και αγκαθόρυτα. Και μια μικρή ενημέρωση από Πάτρα. Και στην Πάτρα μια από τις μεγαλύτερες μεταπολιτευτικές διαδηλώσεις, 8.000 κόσμος με ιδιαίτερο μεγάλο παλμό. Όλη η Ελλάδα σήμερα είναι στο πόδι. Όλη η Ελλάδα είναι 22 μέρες στο πόδι. Αυτό το παλαϊκό κίνημα δεν θα σταματήσει. Δεν μπορεί να σταματήσει. Κάθε ισχύτα. Ήδη ακούγονται διάφορες φήμες, αλλά εμείς δεν μπορούμε να πούμε για φήμες. Το μόνο το οποίο είναι σίγουρο είναι ότι η κυβέρνηση είναι τρομοκρατημένη και καταραίει από τη δικιά μας τη μαλαϊκή κινητοποίηση. Πάνω, πίσα σε εμάς. Καλούμε τον κόσμο από όλες τις κοινωνίες της Αθήνας να έρθει να ενωθεί μαζί μας. Εδώ, μαζικά, ειρηνικά, αγωνιστικά. Είναι ο μόνος τρόπος. Αυτό τρέμουν και γι' αυτό προσπάθησαν σήμερα να διαλύσουν την πλατεία Συντάγματος. Δεν θα τους περάσει. Καταραίουν γιατί είμαστε εδώ. Καταραίουν γιατί είμαστε μαζικά. Κάθε μέρα και διαδηλώνουμε ενέργειες ανέλεγους. Είμαστε περισσότερους. Δεν μπορούν να κερδίσουν. Θα πέσουν. Θα έρθει όλος ο κόσμος στην πλατεία Συντάγματος. Από την ομάδα καλλιτεχνών όσοι μουσικοί θέλουν και μπορούν να έρθουν να συμβάλλουν για να συνεχιστεί αγωνιστικά η συνάντησή μας σήμερα όπως και τόσες μέρες. Ελάτε να χορέψουμε, να τραγουδήσουμε, να διαδηλώσουμε ότι εμείς είμαστε εδώ ειρηνικά.